Το απλώσουμε από εδώ. Ωπα ρε, περίμενε να σκοτώσεις. Αυτά είναι. Λαράκι, τι είναι αυτό εδώ? Αυτό δεν ξέρω εδώ τι λέει. Τι είναι αυτό? Κάτι μπαρόμετρα ξέρω εγώ, είναι γύρω στα 600 άλογα. 600 άλογα, μη λες ψέματα. Και είναι, το αμάξι είναι... Πού είναι ρε? Δεν φαίνεται για μου το FR. Καλά. Ωραίος. Πόσα δηλώνεις? 3,50. Φύγε μικρέ! Μικρέ! Ε? 400 έτρεξε. Α, πουσιά. Λαράκι. Δεν είπε 400, είπαμε απόσταση μου είπε. Αυτό δεν ήταν όμως 400, πάνω από 400 ήταν. Αλλά εντάξει φίλε, πρέπει να αλλάξετε αμάξια. Πάρτε Honda. Φίλε. Άντε με μαλάκα. Πουσιά έκανε.